Σήμερα έχουμε μία συνάντηση με προσώπους του Υπουργείου Ενέργειας και Περιβάλλοντος, με τον άλλο εταίρο του προγράμματος που είναι η Κύπρος. Και φυσικά το θέμα της συζήτησης είναι η ενεργειακή αναβάθμιση του κεντρικού μας λιμεναρχείου. Ένα έργο το οποίο είναι σημαντικό. Έχει προσκρούσει και αυτό το έργο στα γρανάζια της αρχαιολογίας, άκουσον. Από το τοπικό συμβούλιο, τοπικό αρχαιολογικό συμβούλιο της Μυτιλίνης, πέρασε θετικά, έφτασε και εκεί. Περιμένουμε να δούμε τελικά από το εδώ τοπικό συμβούλιο της αρχαιολογίας, από την κυρία Βάση και τους υπόλοιπους. Και δράτουμε της ευκαιρίας να σας πω ότι δεν είναι καθόλου μα καθόλου καλή η συνεργασία μας με την αρχαιολογία και συγκεκριμένα με την προϊσταμένη. Το καταθέτω ενώπιον του χιακού λαού για μία ακόμη φορά. Τα προβλήματα είναι απίστευτα. Εγώ το επόμενο διάστημα θα κάνω διάβημα στην Υπουργό Πολιτισμού και θα φτάσω και μέχρι τον Πρωθυπουργό για να ξεκαθαρίσουμε αν θα μείνουμε σε αυτούς τους βράχους του Αιγαίου. Φοβόμαστε την απόβαση τελικά των μεταναστών και τους υπόλοιπους και έχουμε κατοχή μέσα στον ίδιο μας τον τόπο. Από όλους εκείνους οι οποίοι δεν κάνουν χρήση, κάνουν κατάχρηση της εξουσίας που έχουν. Και μία από αυτές τις υπηρεσίες είναι η αρχαιολογία, με τη συγκεκριμένη προϊσταμένη. Λοιπόν, είναι καιρός πλέον τα αστεία να τελειώσουν. Ή θα μείνουμε εδώ ή θα φύγουμε. Λοιπόν, είναι και μέρες γιορτινές, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι κάποια πράγματα πρέπει να λέγονται και με τον τόνο, αλλά και με την ουσία που πρέπει. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι αυτό έχει να κάνει με τη σημερινή συνάντηση. Λες και έχουμε να κάνουμε με ένα κτίριο το οποίο προέρχεται από το Γαλλικό Μεσαίωνα ή προέρχεται από τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη. Για να του κάνουμε ενεργειακή αναβάθμιση για να πέσει κάτω. Και άλλα πολλά είναι, δεν είναι μόνο αυτό, είναι και άλλα πολλά, θα τα πούμε στην ώρα τους. Σας είπα όμως, έτσι, ότι το επόμενο βήμα είναι διάβημα στην Υπουργό Πολιτισμού για την κατάσταση αυτή την απερίγραπτη που αντιμετωπίζουμε και φυσικά και στον ίδιο τον Πρωθυπουργό, για να ξέρουμε πού πάμε. Δεν θα περάσουν εύκολα αυτά. Εμείς δεν παίζουμε εδώ πέρα. Δεν παίζουμε. Έχουμε χρέος να στηρίξουμε τον τόπο και τους ανθρώπους μας. Και ο Κάρματης θα το κάνει με κάθε τρόπο και μέσο. Αυτό είναι το μήνυμα που στέλνουμε.